Μπαίνω μέσα στο Opel Mokko 1.2 Turbo 136 PS και αμέσως όλα γύρω μου βγάζουν μια άβρα σύγχρονης αυτοκινητικής φιλοσοφίας, χωρίς καμία προσπάθεια να εντυπωσιάσει με υπερβολές. Το αμάξωμα ξεχωρίζει από την πρώτη στιγμή, με τις γραμμές του να δείχνουν μοντέρνες, αιχμηρές, λίγο σπορ, αλλά και ταυτόχρονα προσγειωμένες. Τα νέα LED φώτα μπροστά τραβάνε το βλέμμα και το λογότυπο της Opel στη μάσκα στέκεται περήφανα πάνω στη μαύρη, γυαλιστερή επιφάνεια. Αλλά εκεί που καταλαβαίνεις πόσο έξυπνα έχει στηθεί το Mokko είναι όταν αρχίζεις να παρατηρείς τα μικρά πρακτικά πράγματα. Η θέση οδήγησης κάθεται ακριβώς εκεί που τη θέλω, το τιμόνι με την επίπεδη βάση και την επένδυση από οικολογικό δέρμα προσφέρει ωραία αίσθηση στα χέρια, ενώ τα καθίσματα με το μαλακό ύφασμα σε κρατάνε άνετα στη θέση σου ακόμα και σε μακρινές διαδρομές. Κάθε διακόπτης είναι εκεί που πρέπει, χωρίς να ψάχνεσαι, και η κεντρική κονσόλα έχει αρκετές θήκες ώστε να αφήνεις κινητό, κλειδιά, μικροαντικείμενα, χωρίς να τα στριμώχνεις. Μια λεπτομέρεια που μου άρεσε ιδιαίτερα είναι η θέση για ασύρματη φόρτιση του κινητού, αν και προαιρετική, κάνει τη διαφορά. Οι δύο μεγάλες οθόνες δίνουν high-tech αέρα, χωρίς να μπερδεύουμε περίπλοκα μενού. Το infotainment γρήγορο, εύκολο, με υποστήριξη ασύρματου Android Auto και Apple CarPlay απλά μπαίνεις. Λες η Opel και το σύστημα σε ακούει, χωρίς να σου αποσπά την προσοχή από τον δρόμο. Ακόμα και το ψηφιακό καντράν μπροστά σου μπορεί να δείξει χάρτη με navigation, με over-there updates, και αν κάνεις προσωπικό προφίλ, μαθαίνει και τις διαδρομές σου. Παρατηρώ την ποιότητα των υλικών, που αν και δεν φωνάζει premium, είναι τίμια για τα λεφτά του, με χρήση ανακυκλωμένων υλικών και μαλακά σημεία στα σωστά σημεία. Και ενώ ο χώρος δεν είναι τεράστιος, 4 ενήλικες κάθονται άνετα, το μεταξώνιο των 2.575 χιλιοστόμετρα κάνει τη δουλειά του, ενώ το port-bagage στα 350 λίτρα με χαμηλό διπλό πάτωμα είναι όσο πρέπει πρακτικό για την κατηγορία. Πατάω συμπλέκτη, βάζω πρώτη στο χειροκίνητο 6 και ξεκινάω. Ο τρικύλινδρος τούρμπο των 1,2 λίτρων δίνει αμέσως σημάδια ζωής. 136 άλογα και 230 Nm είναι πολλά για το βάρος του, μόλις 1.219 κιλά. Με τη ροπή να περνάει σωστά στους μπροστινούς τροχούς. Η απόκριση στο γκάζι, ειδικά χαμηλά, δίνει ζωντάνια στην οδήγηση. Μέσα στην πόλη, το μικρό μήκος 4,15 μέτρα και ο κύκλος στροφής κάνουν κάθε ελιγμό παιχνιδάκι. Παρκάρισμα χωρίς άγχος, χωράς παντού. Το τιμόνι ελαφρύ, με αρκετή πληροφόρηση, βοηθάει να κινείσαι με αυτοπεποίθηση σε στενά και δύσκολα περάσματα. Η ανάρτηση, με γόνατα McPherson μπροστά και ημιάκαμπτο άξονα πίσω, είναι ξεκάθαρα ρυθμισμένη για άνεση. Τα αμορτισέρ δουλεύουν σωστά, απορροφούν λακκούβες, χωρίς να γίνονται νοχελικά, ενώ στις στροφές το αυτοκίνητο γέρνει λιγότερο από μικρόν με τόνο. Τι περιμένεις, διατηρώντας ένα μικρό σπορτίχ στοιχείο χωρίς να χάνεται η πρακτικότητα. Ακόμα και στο ταξίδι, η ησυχία στην καμπίνα εντυπωσιάζει. Ο αεροδυναμικός θόρυβος είναι αμεληταίος μέχρι να φτάσεις σε παράνομες ταχύτητες, εκεί όπου ξεπερνάει τα 200 χιλιόμετρα την ώρα, αν το ζητήσεις. Η κατανάλωση στον πραγματικό κόσμο κυμαίνεται κοντά στα 7,9 LTO100 και η με κανονική οδήγηση, αλλά σε ταξίδι μπορείς να δεις και κάτω από 6,5 LTO100 και χωρίς να προσπαθείς να οδηγήσεις οικονομικά. Το κυβότιο έχει λίγο χαλαρή αίσθηση, αλλά οι αλλαγές γίνονται εύκολα, ενώ ο συμπλέκτης είναι ελαφρύς ξεκούραστος για τα πόδια στην κίνηση της πόλης. Τα φρένα πιστικά, σταθερά, με ωραία αίσθηση στο πεντάλ και σιγουριά στις ακινητοποιήσεις. Στα βοηθήματα οδηγού, το Mokko δεν τσιγκουνεύεται. ADAS Safety Pack με όλα τα βασικά, προειδοποίηση τυφλού σημείου, υποβοήθηση διατήρησης λωρίδας, Adaptive Cruise Control, φρένα έκτακτης ανάγκης δουλεύουν αθόρυβα στο παρασκήνιο και κάνουν κάθε διαδρομή πιο χαλαρή. Είτε μιλάμε για πόλη είτε για αυτοκινητόδρομο. Και όταν έρθει η ώρα να το πληρώσεις, η τιμή γύρω στις 19.900 ευρώ χάρη στη γενναία προσφορά της Opel το κάνει να μοιάζει με ευκαιρία. Ειδικά για όσους ζητάνε ένα μοντέρνο, λειτουργικό BSUV με χαρακτήρα, τεχνολογία, ποιότητα και value for money, όλα σε μία ισορροπία που δύσκολα βρίσκει σήμερα.
Το νέο MOCO αποδεικνύει ότι δεν χρειάζεται να δώσεις μια περιουσία για να αποκτήσεις κάτι που πραγματικά καλύπτει όλες σου τις ανάγκες και με το παραπάνω.